σηκώσεις. Δεν γαμάτο. Από εδώ. Από εδώ. Από όπου να είναι, από όπου να είναι. Από κάτω. Εσύ τι έβαλες, να μην σε γνωρίζουνε. Βασικά που δεν έχει κίνηση για το καρότσι. Από εδώ. Άλλος σήμερα έχει πει και ένα δώρο. Δεν το Αυτές είναι οι συνέπειες να βγίζουν το λάτζαρο. Εδώ στο κερδικό να το πίσω. Καλέ. Καλά,